Το Cyprus Motherland Bank είναι το όνομα εταιρείας. Το όνομα της εταιρείας είναι Cyprus Motherland Bank. Αυτό ήταν ανταπόκριση του συναισθήματος του κυπριακού λαού, το οποίο επιθυμεί διακαώς να διασφαλίσει την κατοχή στα κατεχόμενα, την κατοχή των γεών, έτσι. Από τη στιγμή που η Κύπρος υπογράψει και να δεχθεί τα 50 δις, μέσα σε αυτά υπάρχει πρόνοια 20 δις να πάνε κατευθείαν να κατατεθούν σε μια θυγατρική στην Κύπρο, η οποία θα μπορεί να παράσχει σε όλους τους Κυπρίους, τους Ελληνοκυπρίους, χρηματοδότηση για να μεταφέρουν τους τίτλους ιδιοκτησία τους στην εταιρεία αυτή, η οποία θα διατηρήσει τους τίτλους και θα τους πάρουν πίσω όποτε θέλουν. Με άλλα λόγια, να μείνουνε. Ξέρετε ότι η αυτοδιάθεση των λαών, σύμφωνα με το καταστατικό των Ηνωμένων Εθνών, προϋποθέτει την κτήση του 60% της γης. Όταν ένας λαός έχει 60% κτήσεως της γης, σημαίνει ότι μπορεί να ανακηρύξει κράτος δικό του. Έτσι λοιπόν προσπαθούμε να διατηρήσουμε ζωντανή αυτή την δυνατότητα με το να παράσχουμε στους Ελληνοκυπρίους του Νότου, να παράσχουμε τη δυνατότητα να μην μεταφέρουν τίτλους ιδιοκτησία προς την τουρκική πλευρά, το οποίο γίνεται τους τελευταίους μήνες και το ξέρετε πολύ καλά. Αυτός ήταν ο λόγος ο οποίος δημιουργήθηκε αυτή η εταιρεία και χρηματοδοτείται με 20 δισεκατομμύρια. Προϋπόθεση όμως είναι να συνεργαστούμε με την κυπριακή κυβέρνηση. Και όπως ξέρετε υπάρχουν οι δύο αντιμαχόμενες μερίδες, η μία θέλει και η άλλη δεν θέλει.